Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Εύχομαι να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Και Diamond Head, Lightning to the Nations και Angel Witch. Κανένα από αυτά τα δύο groups δεν είχα ιδέα ότι υπάρχουν, ούτε σαν όνομα, ούτε σαν τίποτα. Πάρα πολύ χαίρομαι να μαθαίνω καινούρια groups, πάρα πολύ. Μεγάλη συνάφεια ανάμεσα στα δύο αυτά albums, το 80 και τα δύο. Και τα δύο μέρος του κινήματος του New Wave of British Heavy Metal. Μεγάλες επιρροές και οι δύο σε μεταγενέστερα groups. Diamond Head, Lightning to the Nations, Βρετανία πάλι και στα δύο groups. Μας είχε λείψει εκείνη το βρετανικό το συνεχόμενο. Το 76 σχηματίστηκαν. Ο Brian Tatler σχημάτισε το συγκρότημα με τον drummer Duncan Scott, ενώ ήταν ακόμα και οι δύο στο σχολείο. Επίσης στην ίδια τάξη λιγάκι αργότερα βρήκαν τον Sean Harris, που είναι ο τραγουδιστής του group, και πέρασαν από 3 μπασίστες μέχρι να καταλήξουν στον Colin Kimberley. Τον Kimberley προφανώς θα είναι, το Φεβρουάριο του 78. Το Lightning to the Nations είναι το πρώτο τους άλμπουμ, αλλιώς και ως The White Album. Και αυτό γιατί από ό,τι είδα αρχικά το άλμπουμ κυκλοφόρησε σε ένα τίποτα, ένα απλό λευκό εξώφυλλο, χωρίς τίτλο, χωρίς λίστα κομματιών, χωρίς τίποτα. Και στη συνέχεια ονομάστηκε Lightning of the Nations από το πρώτο κομμάτι του άλμπουμ. Είχαν αποκτήσει κοινό σχετικά η Diamond Head και μάλιστα από ό,τι είδα ήταν support στους Maiden και στους AC/DC. Δεν το έψαξα παραπάνω για τους Maiden, αλλά το είδα σαν πληροφορία αυτόν. Παρόλο που υπήρχε ένα σχετικό ενδιαφέρον από τις δισκογραφικές εταιρείες τότε για να υπογράψουν συμβόλαιο, καμία δεν έμπαινε στη διαδικασία να το κάνει και νομίζω ότι φταίει το ότι τη διαχείριση της μπάντας την είχε αναλάβει η μαμά του Σον Χάρις, η Λίντα τότε, η οποία μάλλον δεν βοήθησε πάρα πολύ στην εμπορική τους πορεία. Είδα ότι είναι μεγάλη επιρροή για Metallica και Megadeth η Diamond Head. Η Metallica είδα ότι έχουν εξεσκιστεί να κάνουν διασκευές. Το Diamond Head, το The Prince, το Sucking My Love, το Am I Evil, το It's Electric, το Helpless, όλο το δίσκο έκαναν διασκευή. Λέει ότι σε διάφορες φάσεις της καριέρας τους, και έχουν ηχογραφήσει τα περισσότερα από αυτά, και υπάρχει και στη συλλογή υπάρχουν κάποια στη συλλογή, το Garage Inc., το οποίο δεν το άκουσα εγώ ποτέ. Γιατί? Είναι κανονικό άλμπουμ το Metallica. Τι είναι το Garage Inc.? Το έχω ξανακούσει σαν τίτλο. Γενικά, από ό,τι είδα, έγιναν πολύ γνωστοί στους fans των Metallica, συγκεκριμένα η Diamond Head, και απέκτησαν μια σχετική αναγνωρισιμότητα, όχι μια σχετική, μεγάλη αναγνωρισιμότητα, από άλλα groups του New Wave και της δεκαετίας του 70 και αρχών του 80. Πάρα πολλά περιοδικά και μέσα έχουν αναγάγει το άλμπουμ σε super άλμπουμ. Έβλεπα ένα ιαπωνικό περιοδικό metal, το Burn, το είχε κατατάξει ως το τρίτο καλύτερο riff album όλων των εποχών. Μετά το Master of Reality και μετά το Rain in Blood των Slayer, το οποίο δεν το έχω ακούσει. Το Master of Reality το έχω ακούσει. Το Rain in Blood νομίζω το έχω. Στα 80's είναι. Έχω Slayer σίγουρα, αλλά δεν ξέρω αν έχω σίγουρα το Rain in Blood. Το Am I Evil έχει χαρακτηριστεί από κάποια μέσα εκεί
νούμερο 5 στη λίστα με τα καλύτερα metal riffs, πίσω από το The Number of the Beast. Και το Rolling Stone το 17 έβαλε το Lightning to the Nations στην θέση 42, στο πω καλύτερα έτσι, στην 42 θέση στη λίστα The 100 Greatest Metal Albums of All Time. Οπότε με αυτές τις πληροφορίες και γενικά τις επιλογές σας, γιατί δεν ήταν μία επιλογή το Diamond Head ούτε το Angel Witch, ήταν τουλάχιστον 3-4 επιλογές από εσάς, οπότε υποπτεύθηκα ότι θα μου αρέσουν τα albums αυτά. Και όντως αλίμονο. Lightning to the Nations. Όπως ξεκινάει το κομμάτι, πόσο κλασικό δύο κομμάτι και πολύ κλασικό metal κομμάτι που φωνάζει ο άλλος μέσα. Το λέω δύο γιατί το κάνει συχνά ο δύο, σε κομμάτια που ξεκινάνε έτσι πολύ power. Περίεργο κομμάτι, στην αρχή μου φάνηκε και με χτύπησε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Έφαγα μεγάλη σφαλιάρα. Με χτύπησε πολύ συναισθηματικά, από τα πολύ αγαπημένα μου, θα πω στο τέλος ποια είναι τα αγαπημένα μου πολύ. Ίσως επειδή κλαίνε τα φωνητικά, κλαίει η φωνή του Χάρης εδώ, άλλος Χάρης εδώ. Είναι του Steve τίποτα. Φοβερό κομμάτι. Πάρα πολύ ωραίο. The Prince, έβλεπα ότι του θύμιζε πάρα πολύ Deep Purple και Made in Japan. Είχα δει ότι το έχουν διασκευάσει αυτό η Metallica και να μην μου το έλεγαν, εντάξει, όχι ότι το έχουν διασκευάσει, αλλά ότι άρεσε στους Metallica, διότι το κομμάτι είναι το Phantom Lord. Το Metallica, εντάξει, δεν είδα πουθενά να αναφέρεται και μου κάνει, εννοώ στα reviews, μου κάνει τρομερή εντύπωση γιατί ξεκινάει με Phantom Lord. Εντελώς Phantom Lord. Και μετά πάει Iron Maiden. Και γενικά πάει σε ό,τι έχω ακούσει και δεν έχω ακούσει ως τώρα. Θεόρατη κομματάρα, το The Prince. Μου θυμίζει και λίγο Loneliness of the Long Distance τέτοιου. Maiden, εκεί η riff μελωδία, περίπου στο 3.40 το έχω σημειώσει. Και έχει και τον μπάσο εκεί να παίζει κάτι φορές μόνο του. Ευχαριστώ. Να το ακούω πεντακάθαρα. Του Steve δεν του άρεσαν οι Diamond Head. Από τα καλύτερα του άλμπουμ. Το The Prince. Καλά, το άλμπουμ δεν έχει άσχημο κομμάτι ούτε για πλάκα. Κανένα. Το πιο γρήγορο νομίζω ότι είναι το The Prince. Αν δεν κάνω λάθος. Φοβερό. Εντελώς. Δεν περιμέναμε τίποτα ότι ένα τέτοιο group και εκείνη την περίοδο και με τέτοια μουσική, δεν το λες progressive, metal, ας πούμε, αρκετά, ότι θα έχει τόσο μεγάλα κομμάτια. Το Suck My Love είναι περίπου 10 λεπτά, πλησιάζει, δεν του φαίνεται. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, βαριέμαι τώρα να το λέω συνέχεια, όλα τα groups τότε και τώρα, δεν ξέρω, έχουν Sabbath, εννοείται. Εδώ, πολύ Led Zeppelin. Το κομμάτι είναι η πρώτη φορά που μου φαίνονται σαν Led Zeppelin εδώ και πολύ Robert Plant, αν και καμία σχέση ουσιαστικά ο Σον Χάρις, αλλά μου φέρνει στον Plant πολύ. Πάρα πολύ μου αρέσει ο Χάρις, το έχω με το Χάρις γενικά, πάρα πολύ μου αρέσει. Και επίσης μου φέρνει και λίγο πιο σκληρού στην Λίζη. Να, ότι έχω ακούσει θα σας λέω. Τάτλερ, ο ιδρυτής του group, είναι φοβερός στην κιθάρα, φοβερός και στα σόλος καθ' όλη τη διάρκεια του άλμπουμ. Στη μέση του, μην πω ακριβώς, το κομμάτι αυτό αλλάζει, που έχει αυτούς τους ψίθυρους και αυτό το instrumental σημείο που είναι έτσι λίγο εφιαλτικό, λίγο σκοτεινό, η κιθάρα εκεί που δεν ξέρει τι της γίνεται, ξέρει πολύ καλά τι της γίνεται. Το λέω επειδή είναι χαμός. Εξαιρετικό κομμάτι. Και αυτό που είπα, ότι η διάρκεια του αναγκαστικά, ας πούμε, το πηγαίνει σε progressive κάπως και πιο επικό. Η διάρκεια το κάνει, δηλαδή, να γίνεται πιο επικό.
Emma Evil, που είδα ότι θεωρείται και το πιο hit του άλμπουμ. Wow. Emma Evil, ξέρω του Danzig το Emma Evil. Και είναι πάρα πολύ αγαπημένο μου. Και άλλο μεγάλο κομμάτι αυτό, είναι 7 λεπτά περίπου, 6, ναι, σχεδόν 7 λεπτά. Πολύ Blackmore κιθάρα εδώ μου φάνηκε, έτσι. Γενικά, ο Tatler είναι μπροστά από όλους. Η κιθάρα είναι μπροστά από τα πάντα. Και πάρα πολύ σπάνια περίπτωση εδώ, σε αυτό το άλμπουμ, να αγαπώ όλα τα solos, ανεξαιρέτως, που παίζονται στο άλμπουμ και δεν μου δίνουν καθόλου την αίσθηση που έλεγα στους Metallica, έλεγα ότι δεν θέλω ιδιαίτερα solos. Ναι, έχει μείνει γι' αυτό. Ότι δεν ήθελα να έχουν πολλά solos στους Metallica, δεν ξέρω γιατί. Εδώ δεν είναι ότι εντάξει επειδή είμαστε σκληροί πρέπει να βάλουμε ας πούμε και solos γιατί αλλιώς τη σκληροί είμαστε κτλ. Είναι τελείως απαραίτητο το solo σε κάθε κομμάτι του Tatler και απόλυτο τέριασμα. Καλά, εισαγωγάρα, δεν... Ρυφάρα. Ανεβαίνει έτσι σιγά σιγά. Είναι λίγο cheesy το ρεφρέν, όχι ιδιαίτερα. Δεν μου αλλάζει καθόλου το γεγονός ότι πρόκειται για πολύ metal κομμάτι, το Emma Evil, και thrash κομμάτι. Όχι παντού του, αλλά γενικά ναι. Δηλαδή, σαν συμπέρασμα στο τέλος έχω γράψει OK Metallica το κομμάτι. Ναι, το πιο γνωστό τους και λογικό. Γαμώ τα τραγούδια. Πάρα πολύ ωραίο. Sweet and Innocent. Πάλι η Thin Lizzy μου έρχονται εδώ. Στο πιο metal τους. Η Thin Lizzy. Πιο hard rock από metal εδώ το κομμάτι. Έβλεπα ότι το θεωρούν λιγάκι. Για μένα καθόλου. Για μένα είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Είναι ένας μικρός δυναμίτης το κομμάτι αυτό. Πραγματικά. Πάρα πολύ ωραίος ο Σον Χάρις. Πάρα πολύ ωραίος. Το It's Electric μου ακούστηκε περισσότερο 70s κομμάτι. Πιο rocker. Όχι πολύ σκληρό. Πιο κλασικό hard rock μου φάνηκε. Πάντα με σολάρα του Tatler. Πάντα. Και τα πάρα πολύ ωραία φωνητικά του Σον Χάρις, που συνέχεια πηγαίνω να πω Steve Χάρις, και αυτό Σον στην αρχή που με μπερδεύει, και ειδικά εδώ, έτσι, μου ήρθε μια κατραπακιά ότι μου θυμίζει λιγάκι Πολ Διάνο. Λίγο. Helpless. Ρυφάρα. Τέλειος. Ο Σον, ο Χάρις. Πολύ γρήγορο, τρομερά drums, γιατί δεν έχω πει καθόλου για τα drums. Ας πούμε από τα progressive του album, σταματά, ξεκινά, μπαίνουν μπάσα, μπαίνουν κιθάρες, μπαίνουν drums. Τρομερό το instrumental μέρος του κομματιού, πάρα πολύ σύγχρονο κομμάτι και πάρα πολύ παλιό κομμάτι. Θα τα πίστευα και τα δύο. Και τα πιστεύω και τα δύο. Ναι, πολύ περίεργο αυτό. Δηλαδή θα τα πίστευα αν μου έλεγε κάποιος ότι ένα group τώρα ας πούμε έβγαλε αυτό το κομμάτι, αν μου έλεγε ότι ένα group το 80 έβγαλε αυτό το κομμάτι, θα πίστευα και τα δύο. What? Γαμώ τα albums. Γαμώ τα albums. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι Diamond Head έχουν μέσα τους ό,τι έχω ακούσει μέχρι τώρα. Από μικρή εννοώ, όχι μόνο τώρα που κάνω στο YouTube. Δηλαδή, Led Zeppelin, Deep Purple, Iron Maiden, Metallica, Black Sabbath, τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα. Πρώτο τους άλμπουμ, έχω αγάπη στα πρώτα άλμπουμς, συνήθως. Καταλαβαίνεις δηλαδή ότι είναι νέοι, ότι έχουν φοβερή όρεξη, φοβερό πάθος, φοβερή ορμή, φοβερή ενέργεια, όπως ήταν η Maiden, η Metallica, στην αρχή τους. Άγουρο έτσι νεανικό πάθος, που διακατέχει όλο το δίσκο, πάρα πολύ μελωδική, πάρα πολύ σκληρή, φοβερά riffs, πάρα πολύ καταπληκτικές συνθέσεις, τρομεροί συνθέτες, δεν είδα ποιος γράφει, ο Tatler. Οι συνθέσεις είναι πανέξυπνες, δεν ξέρω, αυτό μου έρχεται. Ποιοτικές συνθέσεις, πώς να πω. Υπάρχει ταυτότητα στο group, όχι απόλυτη ταυτότητα, αλλά υπάρχει. Ωστόσο τα κομμάτια δεν μοιάζουν μεταξύ τους. Υπάρχει ποικιλία στο άλμπουμ, υπάρχουν τραγούδια που έχουν
πιο εντυπωσιακά στη δομή τους, έχουν εναλλαγές αρκετές και συνέχεια σου έχουν το ενδιαφέρον αμείωτο και παράλληλα υπάρχουν και τα πιο σύντομα ας πούμε κομμάτια τους, τα οποία έχουν μια πιο απλή δομή, ας πούμε, πιο χαλαρή, αλλά είναι και τα πιο hard τα μικρά τους κομμάτια και είναι στην ίδια θέση και με τα υπόλοιπα, με τα μεγαλύτερα. Καμία σχέση, δηλαδή είναι εξίσου εμβληματικά μετά, δεν τα διαχωρίζω. Ότι αυτό ήταν μεγάλο κομμάτι, καλύτερο, καμία σχέση. Η παραγωγή, αν και μου ακούγεται έτσι σχετικά άγουρη κάπως, βέβαια άκουσα το remaster. Δεν ξέρω αν ο original δίσκος είχε πιο έτσι ομή παραγωγή, ωστόσο, όπως άκουσα εγώ το άλμπουμ, μια χαρά άκουγα τα όργανα και τα πάντα. Ποια πάντα, τα όργανα. Έχει αυτό το ομό λιγάκι, το γκαράζ λιγάκι, όχι ιδιαίτερα, πιο πολύ το έχουν οι Angel Witch, το οποίο του ταιριάζει απόλυτα, δεν είναι ακριβώς γκαράζ, έχει αυτό το τσακ μέσα του, ίσα ίσα για να κάνει το άλμπουμ ας πούμε αντίκα. Μια χαρά, τέλεια. Φωτεινότατο άλμπουμ, καθόλου σκοτάδι, τίποτα, πουθενά. Φωτεινότατο, αγαπημένα μου του άλμπουμ, το πρώτο είναι το Lightning to the Nations, μου αρέσει πάρα πολύ το κομμάτι αυτό, το The Prince ή αλλιώς το Phantom Lord και το Helpless, το τελευταίο. 9, δεν το συζητάμε και τα μυαλά στα κάγκελα. 9 τελείως, μην πω και παραπάνω, αλλά λέω ένα 9. Πάμε Angel Witch. Angel Witch. 1980, Βρετανοί, και αυτή το 76. Τρία άτομα. Kevin Hayborn, αν το λέω σωστά τον Kevin τώρα, κιθάρα και φωνή. Kevin Riddles, μπάσο και φωνητικά και keyboards. Και Dave Hogg, drums. Αρχικά λέγονταν Lucifer, η Angel Witch. Τι δισκάρες είναι αυτές. Λοιπόν, Angel Witch. Το κομμάτι. Είδα ότι είναι χιτάρα, το Angel Witch. Έχει όλες τις προδιαγραφές για να είναι. Η αρχή του είναι εντελώς maiden. Και κατά κάποιον τρόπο επίσης μου φαίνεται πολύ σύγχρονο το κομμάτι. Ή εγώ είμαι πάρα πολύ παλιά, κάτι γίνεται. Έχει αυτό το new wave feeling, και όταν λέω new wave, όχι new wave of British heavy metal, το new wave το κανονικό, που το κάνει να φαίνεται σύγχρονο ή τουλάχιστον αρκετά αργότερα από το 80. Γαμώ τα κομμάτια. Και αυτό το γηπαιδικό που έχει μετά που τραγουδάει έτσι σαν να τραγουδάει όλο το στάδιο. Τέλειο. Κομματάρα. Ατλάντης δεν ξέρω. Και αυτό το άλμπουμ δεν υπάρχει κακό κομμάτι, έτσι παιδιά μου. Να το ξέρετε. Τα φωνητικά είναι περίεργα. Στην αρχή μου φαίνονταν περίεργα του Hayborn. Πώς να το πω, πολύ βρετανικά, περίεργα, όχι προκλητικά, όχι πρόκληση ότι δεν μ' αρέσουν τα φωνητικά, αντιθέτως. Περίεργα, υπέροχα. Πολύ κομματάρα, πολύ εντυπωσιακό, ταχύτητα, πάθος, τα πάντα όλα, το μουσικό μέρος είναι φοβερό. White Witch, κομματάρα. Νομίζω δεν χρειάζεται να πω πολλά στο Angel Witch, το άλμπουμ. Είναι όλα κομματάρες, τεράστιες, με αλλαγές στο ρυθμό. Το White Witch πάει πιο αργά, πάει μετά πιο γρήγορα. Πάρα πολύ αγαπημένο, έβλεπα στα reviews, πάρα πολύ. Confused, καταρχάς έχουν μια ιδιαιτερότητα, μάλλον ένα κοινό χαρακτηριστικό
οι Angel Witch σε αυτό το άλμπουμ, όλα τους τα κομμάτια ξεκινάνε με θρίαμβο. Με πόλεμο, πώς το λένε, δηλαδή έχει τρομερή ένταση η αρχή των κομματιών τους, όλων. Στο Confused μου ακούγεται και λίγο επικό το κομμάτι αυτό, λιγάκι. Και φτάνει στο νούμερο 5, γιατί έχει 10 κομμάτια, πάει ακριβώς στη μέση του, όπου εδώ αλλάζουν τα πράγματα πολύ με το Sorcerers. Black Sabbath. Όταν άκουγα το δίσκο ήταν το καλύτερό μου μέχρι το σημείο αυτό. Αυτό κι αν είναι epic. Βαριά ατμόσφαιρα, σκοτεινιά, μαυρίλα, ελαφρώς ή και βαρέως ψυχεδελικό και τελείως metal. Εμένα μου ακούγεται το Sorcerers. Γενικά το Angel Witch, το album, μου φαίνεται πολύ πιο metal από το Lightning to the Nations. Και μετά αλλάζουν πάλι τα πράγματα, υπάρχει ποικιλία και υπάρχει και μεγάλη ταυτοτητάρα στους Angel Witch. Υπάρχει αυτή, δεν είναι αντίφαση καθόλου, ίσα ίσα, που είναι ότι καλύτερο να έχεις ταυτοτητάρα και να είναι διαφορετικά τα κομμάτια. Να υπάρχει ποικιλία στα κομμάτια. Με τον Gorgon, τι γαμάτες εισαγωγές είναι όλες, δεν θα το επαναλαμβάνω, θα το επαναλαμβάνω μάλλον. Το λέω σε κάθε κομμάτι. Εδώ μια πολύ σκοτεινή αρχή στον Gorgon που πηγαίνει για να εκτοξευτεί μετά. Μου αρέσει τρόμερα ο Hayborn, αν τον λέω σωστά. Περίεργη φωνή. Ποικιλόμορφη φωνή. Μου αλλάζει συνέχεια. Μου θυμίζει τον Geddy Lee, τον Rush. Μου θυμίζει τον Ozzy κάτι φορές. Ιδιαίτερη φωνή, όχι φοβερή φωνή, δεν ξέρω κιόλας, αλλά πολύ ιδιαίτερη. Δεν ξέρω, μου φαίνονται επίσης εξαιρετική μουσική τα παιδιά. Η Angel Witch. Φοβερή. Τρομερά αγαπημένο τον Gorgon. Τρομερά. Sweet Danger. Εντελώς Maiden αρχή. Εντελώς Maiden αρχή. Είπα στην αρχή. Γιατί μετά στο τέλος είπα κάτι άλλο. Θα σας το πω εδώ. Έτσι έχω γράψει. Εντελώς Maiden αρχή. Των αρχικών Maiden, δηλαδή του album Iron Maiden. Τρομερή κιθάρα και ακόμα πιο τρομερά drums. Τρομερά drums. Το ρεφρέν δεν μου έκανε ιδιαίτερα αρχικά, αλλά το έσωσε στο τέλος, γιατί τραβάει πάρα πολύ το Danger και εκεί το σώζει. Αλλιώς το Sweet Danger μου ακούγεται λιγάκι cheesy έτσι λίγο το ρεφρέν. Καλά, ένσταση του κόλλου τώρα, συγγνώμη. Δεν είναι ένσταση. Και στο τέλος λέω Maiden ή Metallica τελικά. Το κομμάτι. Ένα συνδυασμός. Maiden και Metallica. Free Man. Με τις μπαλάντες γενικά, το έχω πει πάρα πολλές φορές εδώ στα βίντεο που κάνω, ότι δεν το έχω ιδιαίτερα. Δεν θα πεθάνω με μπαλάντα, εκτός αν είναι μπαλάντα The Court of the Crimson King. Μπαλάντα το λες τώρα αυτό ή το thriller της ζωής σου, ας πούμε. Ποιο thriller, δεν ξέρω τι να πω για το Court of the Crimson King, έχει τα πάντα. Ό,τι αγαπώ και δεν αγαπώ έχει αυτό το κομμάτι μέσα. Λοιπόν, άσχετο. Όμως εδώ, γιατί δεν το έχω με τις μπαλάντες, μου πάνε προς το cheesy πάντα οι μπαλάντες. Ακόμα και οι power ballads μου πάνε, και ακόμα και οι epic ballads μου πάνε στο cheesy, στο πολύ το συναισθηματικό. Αυτή εδώ είναι μια μπαλάντα του καλύτερου είδους για μένα. Έχει αυτή την ατμόσφαιρα μέσα που καταλαβαίνεις ότι το κομμάτι είναι παλιότερης εποχής. Η κιθάρα είναι φανταστική, είναι πάρα πολύ γεμάτο κομμάτι, πάρα πολύ. Δεν έχει αυτό που έλεγα, αυτό το cheesy της μπαλάντας, και με τους στίχους, έχουν ωραίους στίχους η Angel Witch, αλλά και με τη μουσική. Υπάρχει ένα εξαιρετικό χτίσιμο στο κομμάτι που κάνει να πάει προς epic μπαλάντα, αυτό που έλεγα, αλλά δεν φτάνει μέχρι εκεί, δεν το λες ακριβώς αυτό, συναισθηματικό μεν, πολύ, σίγουρα, αλλά δεν ξεπερνά το όριο, κάθεται εκεί που μου αρέσει εμένα, τα φωνητικά είναι εξαιρετικά, σκληρή μπαλάντα ας πούμε, τη λες τελικά, με εναλλαγές
σε πιο blues λίγο κάπως ήχο. Θυμάστε παλιά από όλα τα slow κομμάτια τα λέγαμε blues στα parties. Εγώ δηλαδή. Και δεν είχαμε ιδέα τι είναι τα blues. Έλα χορέψουμε ένα blues. 10 κομμάτια ο δίσκος. Angel of Death. Κάθε κομμάτι τους ξεκινάει με πόλεμο, αυτό που έλεγα. Τι φοβερό πάθος και πόσο με εξητάρει αυτό το πάθος που έχουν οι Angel Witch. Ο Hayborn, τι διάολο, φτάνει τόσο ψηλά. Έχω γράψει εδώ. Δεν το κάνει συχνά. Που μου αρέσει που δεν το κάνει συχνά. Αλλά το παρατήρησα εδώ, σε αυτό το κομμάτι. Και μετά ακούγοντας όλο το δίσκο πάλι, τον άκουγα σε σημεία που πηγαίνει πολύ ψηλά. Πάρα πολύ μου αρέσει το Angel of Death. Έχει ένα beat κάπως που είναι και διασκεδαστικό και τρομακτικό μαζί. Πώς να πω. Κομματάρα, μελωδιάρα, σκληρό κομμάτι, φοβερό ρεφρέν. Τέλειο κομμάτι για μένα. Και instrumental τύπου Iron Maiden. Βάζουμε και instrumental. Devil's Tower. Δεν το περίμενα αυτό καθόλου. Iron Maiden. Έχω γράψει. Τίποτα άλλο. Στο Devil's Tower. Πολύ ωραίο instrumental. Μικρούλι. Εμένα οι Angel Witch μου ακούγονταν Iron Maiden πριν τους Iron Maiden ή μάλλον λίγο μετά τους Iron Maiden, γιατί νομίζω ότι είναι λίγο μετά η κυκλοφορία του δίσκου από το Iron Maiden, το πρώτο άλμπουμ, τρομερό εξώφυλλο, τι εξωφυλλάρα, που λέγανε ότι του John Martin, αλλά δεν είναι σίγουρο. Ο John Martin είναι ένας ζωγράφος του 1800 και λένε ότι είναι πίνακας του και λέγεται The Fallen Angels Entering the Pandemonium. Φοβερή ονομασία, πίνακα. Παρ' όλα αυτά δεν έχει εξακριβωθεί ότι είναι όντως του John Martin ο πίνακας ή... Τώρα γιατί δεν έχει εξακριβωθεί, υπάρχει ή δεν υπάρχει ο πίνακας, τι έχει γίνει, δεν έχω καταλάβει. Τρία άτομα μέχρι τώρα έχω κάνει Rush και Motorhead. Ήταν άλλοι 3 άτομα. Για κάποιο λόγο, όταν τα άτομα είναι 3, στα groups αυτά που έχω ακούσει, ακούγονται σαν 103. Δεν ξέρω τι γίνεται με το νούμερο 3. Αυτό που έλεγα, ωραίοι στίχοι, γενικώς, όχι τίποτα πολύπλοκοι στίχοι, πάρα πολύ αξιοπρεπείς, πάρα πολύ ωραίοι και πολύ ταιριαστοί. Τρομερά riffs, καταπληκτικές μελωδίες, όλα τα κομμάτια, όλα. Ο Hayborn είναι φανταστικός, δίνει έτσι η φωνή του μια πολύ νεανική ενέργεια στο group, πάρα πολύ. Η παραγωγή είναι τελείως old school, άγουρη, υπέροχη και ταυτόχρονα περιέργως καθαρή. Δηλαδή ακούω μέχρι και τον μπάσο, τον ακούω τον μπασίστα κανονικά. Δηλαδή μαζί και άγουρη, κάπως έτσι λίγο και καθαρή. Δεν ξέρω τι έχει γίνει στην παραγωγή εδώ. Μια χαρά, πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι αυτό το άλμπουμ είναι κάτι περισσότερο από ένα άλμπουμ, ας πούμε, του New Wave of British Heavy Metal, ότι είναι ένα άλλο group κτλ. Δηλαδή 1980. Δεν έχουμε προλάβει να βγούμε από τα 70s και παίζουν τέτοια πράγματα. Η Angel Witch. Καταλαβαίνω απόλυτα την τεράστια επιρροή στο metal. Απόλυτα. Το ίδιο το άλμπουμ είναι metal για μένα. 100%. Καλά. 98,3%. Έχουν Sabbath, σίγουρα. Και από ό,τι διάβασα, ο Hayborn είναι τεράστιος φαν των Sabbath. Όμως, η Sabbath δεν ήταν ακριβώς το τυπικό heavy metal group που λέμε σήμερα, ας πούμε. Είχαν πολλά σκληρά στοιχεία, εννοείται, και είχαν τρομερά την ατμόσφαιρα και το doom όλο αυτό. Νομίζω ότι οι Angel Witch, έτσι όπως τους άκουσα και τους ένιωσα, πρέπει να είναι από τα πρώτα groups εκείνης της περίοδου που ενσωμάτωσαν όλες τις προηγούμενες επιρροές σε ένα πραγματικά νέο είδος, που είναι το heavy metal.
τελείως metal μου ακούγονται εμένα. Βέβαια με επιρροές και από λίγο 70s, progressive λίγο. Υπάρχουν στιγμές που μου θυμίζουν λίγο Uriah Heep ή Angel Witch. Βαρύ άλμπουμ, γαμάτο άλμπουμ, thrash άλμπουμ, Iron Maiden άλμπουμ, και όλα αυτά τα λέμε επειδή οι Angel Witch δεν κατάφεραν να γίνουν μεγάλο όνομα, τόσο μεγάλο όνομα, θα μπορούσαν σίγουρα. Και θα μιλούσαμε με τελείως άλλους όρους τώρα και δεν θα τους συγκρίναμε με τον έναν και με τον άλλον. Ομό και σκληρό άλμπουμ, το Angel Witch, με τη φωνή του Kevin να αλλάζει τα πράγματα λίγο και να τα κάνει, τώρα δεν ξέρω πώς να το πω, πιο οικία, πιο προσβάσιμα, δεν ξέρω πώς να το πω ακριβώς, δηλαδή σαν να σε διευκολύνει να βρεις τον δρόμο σου μέσα από την φοβερή μουσική. Φοβερή μουσική. Drums δεν έχω πει καθόλου, είναι τέλεια. Τα drums, τέλεια. Υπάρχουν επικά σημεία για μένα στο άλμπουμ, τα οποία δεν ξέρω αν είναι επιτίδια, ας πούμε, βαλμένα, αλλά σίγουρα τα ακούω. Και επίσης, παρόλο που είδα πανταχώθεν να λέγεται αυτό, αλλά και το πιστεύω κι εγώ, ότι είναι ένα σκοτεινό άλμπουμ, σαφώς είναι. Αλλά κάτι συμβαίνει τώρα, είναι ο Kevin, ο τραγουδιστής, είναι το πάθος που το διακατέχει, είναι ένα φωτεινά σκοτεινό άλμπουμ. Αυτό έχω να πω, το λέω πρώτη φορά και συγχαρητήριά μου. Ναι, πολύ περιπτωσάρα το Angel Witch. Τα αγαπημένα μου είναι πρώτο το Angel of Death, δεύτερο το Gorgon και τρίτο το Freeman. 9. Και αυτό. Τα δύο αυτά albums, το Lightning to the Nations και το Angel Witch, έχουν απόλυτη σχέση μεταξύ τους. Έχουν τόσα πολλά κοινά σημεία. Τόσα πολλά κοινά σημεία, αλλά έχουν και διαφορές. Η Angel Witch είναι σκοτεινότερη 1000%. Χωρίς να είναι για μένα, όπως είπα, απόλυτα σκοτεινή. Έχουν το doom στοιχείο μέσα τους, ο Λούθε. Η Diamond Head είναι πιο upbeat, πιο party, πιο Led Zeppelin. Η Angel Witch πιο Sabbath, όχι ότι δεν έχουν η Diamond Head Sabbath, και ποιος δεν έχει Sabbath. Και η Dua Lipa μπορεί να έχει, δεν ξέρω. Ο Hayborn έχει ατμοσφαιρική φωνή. Ο Harris είναι πολύ πιο δυναμικός από τον Hayborn. Πιο hard rock η Diamond Head, πιο metal η Angel Witch. Καλά, είναι μικρές οι διαφορές, αλλά πλέον είμαι γνώστης και λέω ό,τι μου έρχεται. Οι παραγωγές, ναι, διαφέρουν, θα έλεγα, πιο γυαλισμένοι στους Diamond Head και πιο κλασική Diamond Head σίγουρα από τους Angel Witch. Δεν μπορώ, παιδιά, με τίποτα να πω ποιο μου αρέσει περισσότερο. Μου αρέσουν τρομερά και τα δύο, παίρνουν την ίδια βαθμολογία ακριβώς, χωρίς καμία περαιτέρω σκέψη, και περισσότερο ίσως να πήγαιναν για μένα. Αλλά μένω στο 9 με μια μικρή επιφύλαξη. Θα δω και στο μέλλον, γιατί αναθεωρώ πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, τρομερές προτάσεις και οι δύο, δεν το συζητώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζετε αν θέλετε να προτείνετε. Έχω πάρα πολλά albums για τα 80s, πάρα πολλά και πάρα πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, παιδιά, καλό Σαββατοκύριακο, να είστε καλά όλοι, υγεία σε όλους, αγάπη σε όλους, πολλά φιλιά. Γεια σας.